Καλώς ήρθατε στο τρίτο πάνελ του συνεδρίου μας και τώρα θα θέσουμε τα πράγματα σε μία συγκριτική οπτική. Είχαμε δύο πολύ ωραία πάνελ σήμερα το πρωί, το ένα για την ελληνική μετάβαση στη δημοκρατία και ένα πάνελ για την ένταξη της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λόγω της διαφοράς της ώρας, το δικό μας το πάνελ θα είναι τρίτο αντί να είναι δεύτερο. Και έχουμε και τον δικό μου το ρέκτορα από την Washington DC που θα παρουσιάσει σήμερα το απόγευμα. Άρα η ελληνική μετάβαση στη δημοκρατία σε συγκριτική προοπτική και θα μιλήσουμε για το τρίτο κύμα εκδημοκρατισμό όπως το είχε θέσει ο Χάτινγκτον και ακολουθούμενο το 1989 από το τέταρτο κύμα εκδημοκρατισμού μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης. Θα αρχίσουμε λοιπόν με τον καθηγητή κύριο Έγγιλς Λέβιτς, πρώην τέος πρόεδρος της Λετωνίας, ο οποίος θα μας μιλήσει για τα μαθήματα τα οποία αντλήθηκαν από την μετάβαση στην Ανατολική Ευρώπη μετά την πτώση των κομμουνιστικών καθεστώτων και μετά στις Ηνωμένες Πολιτείες. Λούις Γκούντμαν, επίτιμος κοσμήτορας, ομότιμος καθηγητής από το School of International Service. Έχουμε τη διαδικασία εκδημοκρατισμού της Νότιας Αμερικής. Έχει ασχοληθεί ιδιαιτέρως με αυτό το θέμα μεταξύ πολλών άλλων. Και έχουμε μετά τον καθηγητή Φίλιπ Σμίτερ, ο οποίος έχει πολύ δουλέψει επάνω στις μεταβάσεις με τον Οντόνελ, Νικηφόρο Διαμαντούρο, και αυτά τα κείμενα τα διάβαζα όταν έγραφα το μεταπτυχιακό μου. Και μετά θα μιλήσουμε πάλι για την Ευρώπη με τον Αντώνιο Βαρσόρη από την Ιταλία, ο οποίος ήταν παρόν και σε ένα συνέδριο που είχε οργανώσει το Ίδρυμά μας εδώ και πολλά χρόνια. Του είμαστε υποχρεωμένοι που είναι μαζί μας και πάλι σήμερα. Και τελικά και πολύ σπουδαίος φίλος, ο Όθων Αναστασάκης, ο οποίος είναι Διευθυντής Κέντρου Ευρωπαϊκών Σπουδών Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Κύριε Πρόεδρε της Λετωνίας, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν να ευχαριστήσω τον καθηγητή κύριο Αρβανιτόπουλο και το Ίδρυμα Κωνσταντίνου Καραμαλή για αυτό το πολύ ενδιαφέρον συνέδριο επάνω σε αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Θα έλεγα πρώτον ότι η ιστορία της σύγχρονης δημοκρατίας είναι πολύ σύντομη σε σύγκριση με την αθηναϊκή δημοκρατία. Με τα πάνω της και τα κάτω της, ιστορικά, είπατε 4 κύματα. Εγώ θα έλεγα πρώτο κύμα μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και η βιομηχανία κατέρευσε. Το 36 στην Ελλάδα, το 34 στην Γερμανία και ούτω καθεξής, και μόνο στη Φινλανδία δεν συνέβη αυτό. Και πρέπει να δούμε το γιατί οι αδύναμες δημοκρατίες κατέρευσαν. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το δεύτερο κύμα εκδημοκρατισμού με νέες ελεύθερες δημοκρατίες
με Ελλάδα, Πορτογαλία και Ισπανία στη Νότια Ευρώπη και ένα τρίτο κύμα κατ' εμέ ήταν στην Ανατολική Ευρώπη, αλλά όχι μόνο. Ήταν γύρω στα 20 με 25 κράτη στον κόσμο, αλλά και στην Λατινική Αμερική, Βραζιλία, Εκουαδόρ και Ασία, Μογγολία, Νεπάλ και τα λοιπά, και Γκάνα και κάποιες άλλες χώρες και στην Αφρική. Ήταν λοιπόν για πρώτη φορά παγκόσμιο το φαινόμενο. Και τώρα βρισκόμαστε πάλι σε μία κατάσταση που η δημοκρατία τελεί υποπίεση όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά και στον κόσμο, υπό εξωτερικές πιέσεις. Η Ρωσία επιτίθεται σε μια δημοκρατική χώρα και επίσης και εκ των έσω η κοινωνία έχει αναπτυχθεί πολύ γρήγορα και οι αρχές της δημοκρατίας είναι λίγο πολύ ίδιες. Το ερώτημα λοιπόν είναι αν αυτές οι αρχές δημοκρατίας ως αρχή διακυβέρνησης ταιριάζουν με την κοινωνική πραγματικότητα και με την εξωτερήκευση της ισχύως από τους δημοκρατικούς θεσμούς σε θεσμούς που δεν είναι πλειοψηφικοί. Διεθνείς τεχνολογικές εταιρείες και ούτω καθεξής. Δηλαδή η δημοκρατία έτσι όπως την ξέρουμε μπορεί να διακυβερνήσει κατά τον ίδιο τρόπο την κατάσταση που τώρα γνωρίζουμε. Το 1990 όλα αυτά τα τρέχοντα προβλήματα τώρα δεν ήταν ορατά, οι άνθρωποι δεν είχαν επίγνωση αυτών στην Ανατολική Ευρώπη για τα μεπερχόμενα προβλήματα της δημοκρατίας. Η δημοκρατία ήταν για αυτούς ελευθερία. Ελευθερία από την καταπίεση, ελευθερία για τις σκέψεις, του λόγου και επίσης κάποιος υλικός πλούτος. Ήταν η κινητήρια δύναμη αυτών των κινημάτων. Στην Ανατολική Ευρώπη θα έλεγα ότι γύρω στο 1990 έγινε μία επανάσταση και δύο μεταβάσεις. Μια επανάσταση που την ακολουθήσαν οι μεταβάσεις ήταν πολιτική εξέγερση, αλλαγή πολιτικού καθεστώτος, αλλά για μένα η επανάσταση είναι μια γρήγορη ριζική λύση, ενώ η μετάβαση είναι μια βραδία ριζική αλλαγή. Και σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα συνέβησαν, αλλά δεν ήταν μόνον αυτό, ήταν κι άλλα. Γιατί υπήρχε μια μετάβαση από ένα απολυταρχικό καθεστώς σε φιλελεύθερη δημοκρατία και οικονομία της αγοράς. Άρα έχουμε πολιτική επανάσταση, αλλαγή πολιτικού καθεστώτος από την δικτατορία ενός κόμματος, όχι ενός ατόμου, σε μια φιλελεύθερη δημοκρατία και μετάβαση πιο βραδία από το σοσιαλιστικό σύστημα στο σύστημα κράτους δικαίου. Και υπήρχε και οικονομική μετάβαση από την σχεδιασμένη οικονομία στην ελεύθερη οικονομία και η πολιτική αλλαγή. Νομίζω ότι η αλλαγή ήταν όπως έγινε και στην Ελλάδα το 1974, με μία μόνο εξαίρεση, τη Λετονία, διότι είχε ένα σύνταγμα, εισήγαγε ένα δημοκρατικό σύνταγμα
μετά την ανεξαρτησία και σύστημα πλουραλιστικό, κομματικό σύστημα στην Ελλάδα. Υπήρχαν ήδη κάποιες προϋποθέσεις, γι' αυτό και η Νέα Δημοκρατία ήταν δημιούργημα αυτής της πολιτικής αλλαγής, ελευθερία του τύπου, ελεύθερες εκλογές και το πρόβλημα της αντικατάστασης της παλαιάς ελίτ. Γιατί εκεί έγκυται κάποια κοινωνικά και πολιτικά προβλήματα και οι καταστάσεις ήταν, οι αλλαγές ήταν ριζικές, όπως ήταν στη δική μου χώρα, σε κάποιες άλλες χώρες όχι τόσο. Επίσης, η εγκαθίδρυση του κράτους δικαίου. Η αλλαγή του πολιτικού καθεστώτος θέλει διαφορετικές προϋποθέσεις, ακριβώς όπως η αλλαγή προς το κράτος δικαίου. Η πολιτική αλλαγή προϋποθέτει μια επανάσταση κοινωνικοπολιτική. Και δύο πράγματα χρειάζονται για αυτήν, το όραμα και θάρρος, όραμα και τόλμη. Ήταν αρκετό αυτό. Όραμα, δημοκρατία, τόλμη, η απουσία φόβου των ανθρώπων απέναντι στο καθεστώς που τους διακυβερνούσε και απόρριψή του. Τώρα, από η αλλαγή από ένα πολιταρχικό νομικό σύστημα προς το κράτος δικαίου δεν αρκεί. Για να γίνει αυτή η αλλαγή δεν αρκεί το θάρρος και το όραμα. Πρέπει να υπάρχουν και ικανότητες νομικές των νομικών και των αξιωματούχων, των κρατικών αξιωματούχων. Και βέβαια η ικανότητα δεν μπορεί να επιτευχθεί σε μία εβδομάδα, δεν μπορεί να αλλάξει το νομικό καθεστώς σε μία εβδομάδα. Χρειάζεται χρόνος, 5-6 χρόνια για να αλλάξει ένα σύστημα και το δίκαιο αντικαταστάθηκε και επίσης αντικαταστάθηκε από τη Βουλή που υπήρχε. Και στην Ελλάδα η αποκατάσταση της μεταβατικού δικαιικού συστήματος και το ίδιο έγινε στην Ανατολική Ευρώπη ριζικά, λιγότερο ριζικά όπως σε άλλες χώρες. Εμάς ήταν πιο ριζικό και στην Ελλάδα υπήρξαν δίκες και υπάρχουν αρχεία των προηγούμενων ηγετών, καθεστωτικών ηγετών, και υπήρχε και το πρόβλημα της εκ των υστέρων ποινής, τιμωρίας. Στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο υπήρχε η περίπτωση του τελευταίου Προέδρου της Ανατολικής Γερμανίας, του Κρέντς, ο οποίος καταδικάστηκε από γερμανικά δικαστήρια γιατί είχε δώσει την εντολή να πυροβοληθούν οι πρόσφυγες στα γερμανικά σύνορα, και το ερώτημα που τέθηκε ήταν το δίλημμα ήταν ποιος έφταιγε, ο πρόεδρος ή ο στρατιώτης, και ήταν ο Κρέντς, ο Υπουργός Άμυνας και ο στρατιωτικός, και είπαν ότι όλη η αλυσίδα ήταν η υπεύθυνη, αρχής γενομένης από τον πρόεδρο μέχρι τον στρατιώτη, ο οποίος τελικά τράβηξε τη σκανδάλη. Ο Κέσλερ τελικά ήταν ο Στέρελ και ο Κρέντς, ήταν του 2001, και η υπόθεση αυτή ήταν η πρώτη μεταξύ πολλών τέτοιων ποινικών υποθέσεων. Δεν ξέρω αν συζητήθηκε στην Ελλάδα, αλλά σε εμάς ναι.
γιατί οι νέες δημοκρατίες της Ανατολικής Ευρώπης έγιναν μέλη του Συμβουλίου της Ευρώπης και εξήτασαν το κράτος δικαίου και τις αρχές που το διέπουν. Και έγινε επίσης και μία αλλαγή από την σχεδιασμένη οικονομία στην οικονομία της αγοράς. Δεν είχε γίνει ποτέ πριν κάτι τέτοιο. Βέβαια, οι άνθρωποι πέρασαν από κοινωνικές δυσκολίες, ανεργία και ούτω καθεξής. Δεν θέλω να εξέλθω σε λεπτομέρειες, αλλά αυτό που είναι ενδιαφέρον να σημειώσει κανείς είναι ότι στην αρχή της αλλαγής υπήρχε ο τρίτος δρόμος κάπου μεταξύ καπιταλισμού και σοσιαλισμού. Ένας σοσιαλδημοκρατικός καθεστώς με τις ιδέες του σοσιαλισμού για να γίνει κάτι καινούριο. Αυτές όμως οι ιδέες εξαφανίστηκαν αρκετά νωρίς και κανένα κράτος δεν προσπάθησε να τις ακολουθήσει. Αντίθετα, εισήγαγαν την οικονομία της αγοράς και σε κάποιες χώρες και στη δική μου το έκαναν αυτό με πολύ ριζικό τρόπο, διότι εισήγαγαν την αρχή του νέου φιλελευθερισμού, όπου η βασική αρχή ήταν η οικονομική μετάβαση και συνδέονταν με πολύ σοβαρά προβλήματα για τους ανθρώπους. Πήρα 10 χρόνια να το διευθετήσουν. Μία λοιπόν επανάσταση και 2 μεταβάσεις, αλλά στην Εστονία, στις βαλτικές χώρες υπήρχε ταυτόχρονα και η επανάσταση για την ανεξαρτησία τους από τον ρωσικό απικιοκρατικό τρόπο. Μπορώ να φτάσω τώρα στα συμπεράσματά μου και να πω ότι στην Ανατολική Ευρώπη η μετάβαση ήταν πλήρης μετάβαση, πλήρης αλλαγή όλης της κοινωνίας. 35 χρόνια αργότερα μπορούμε να πούμε ότι για τις ανατολικές νορμάλ δημοκρατίες, γιατί έχουν τα ίδια προβλήματα όπως και οι άλλες δημοκρατίες, 1 ή 2 γενιές αργότερα. Κάποιες τα πάνε καλύτερα, κάποιες λιγότερο καλά και κάποιες δημοκρατίες είναι σταθερές. Όλες οι νοτιοανατολικές ευρωπαϊκές δημοκρατίες είναι σταθερές, κάποιες άλλες έχουν μία οπισθοδρόμηση δημοκρατική, όχι της δημοκρατίας αλλά του κράτους δικαίου. Και νομίζω ότι και στην Ουγγαρία συμβαίνει αυτό. Σε κάποιες χώρες υπάρχουν λαϊκιστικοί κίνδυνοι κατά της φιλελεύθερης δημοκρατίας. Οι λαϊκιστές υπάρχουν και στη χώρα μου, αλλά δεν είναι πολύ λαοφιλείς, θα έλεγα. Έχουμε λοιπόν φυσιολογικές δημοκρατίες, αλλά ανεξάρτητα από την Ανατολική Ευρώπη, όλες οι δημοκρατίες έχουν διαφορετικές ιδιότητες. Πριν από τα 80 δεν ήταν ή δεν ήταν δημοκρατίες. Τώρα έχουμε διαφορετικές βερσιόν δημοκρατίας. Ναι, κάποιες είναι λίγο πιο ασταθείς, πιο αδύναμες. Θα έλεγα ότι ένα μάθημα έχει να κάνει με το ότι η σταθερότητα και η ποιότητα μιας δημοκρατίας δεν εξαρτάται από το πόσων ετών είναι. Για παράδειγμα, η δημοκρατία στις Ηνωμένες Πολιτείες
είναι παλαιά, αλλά δεν είναι σε καλή κατάσταση. Στις ανατολικές ευρωπαϊκές χώρες είναι σε καλύτερη κατάσταση, είναι νεότεροι. Και η μακρά ιστορία μιας δημοκρατίας δεν είναι αποφασιστικής σημασίας για την ποιότητα της δημοκρατίας. Θα σταματήσω εδώ και θα πω για την πλήρη αλλαγή του πολιτικού καθεστώτος, του νομικού συστήματος και του οικονομικού συστήματος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ πολύ για τις παρατηρήσεις σας, δεδομένου ότι όχι μόνο μας δώσατε μια πολύ καλή έποψη του τι συνέβη στην Ανατολική Ευρώπη μετά την κατάρρευση του κομμουνισμού, αλλά κάνετε μια πολύ καλή διαφοροποίηση της διαδικασίας, των διαδικασιών αλλαγής μάλλον που εξελίχθηκαν. Να το κωδικοποιήσω αυτό, αν με επιτρέπετε, για τους σκοπούς της συζήτησης μας αργότερα. Μίλησατε για τις μεταβάσεις που μπορούμε να περιγράψουμε ως αλλαγές που συνήθως είναι ειρηνικές και έρχονται εκ των άνω. Είναι αντικείμενο διαπραγμάτευσης μεταξύ συγκεκριμένων συντελεστών που έχουν ως αποτέλεσμα την αλλαγή του πολιτικού συστήματος, σε αντίθεση προς την Επανάσταση, μια αρκετά σκληρή διαδικασία που κινείται εκ των κάτω προς τα πάνω και οδηγεί σε μια αλλαγή του συστήματος της επίπεδοποίησης της κοινωνίας και του μοντέλου παραγωγής. Άρα δύο διαφορετικοί τύποι αλλαγών επήλθαν. Κάποιες από τις μεταβάσεις που συζητούμε στα πλαίσια αυτής της διάσκεψης εμπίπτουν στις παραμέτρους αυτού που περιγράψατε ως μετάβαση. Αυτό που περιγράψατε ότι συνέβη στην Ανατολική Ευρώπη εμπίπτει στο αφήγημα μιας ειρηνικής επανάστασης, αν με επιτραπεί ο όρος. Αυτό που θα έλεγα είναι το εξής. Ίσως να έχουμε ένα υβριδικό τύπο αλλαγής που μπορεί να ξεκινήσει ως μετάβαση και να καταλήξει ως μια πραγματικά ειρηνική επανάσταση. Σε συνέχεια των σχολείων της Κωνσταντίνας το πρωινό πάνελ, θα πρότεινα μάλιστα το εξής. Να δεχτούμε ότι η ελληνική μετάβαση ξεκίνησε ως μετάβαση αλλά κατέληξε ως ειρηνική επανάσταση. Η διαδικασία της αλλαγής είναι τόσο ουσιαστική ώστε να μην εμπίπτει στις παραμέτρους αυτού που στη βιβλιογραφία περιγράφεται ως μια απλή μετάβαση στη δημοκρατία. Αλλά αυτό θα το κουβεντιάσουμε στις ερωτήσεις και απαντήσεις. Κοντά μας ο πρίτανης της Σχολής Δημόσιας Διοίκησης, Εθνούς Διοίκησης, κύριος Λουίζο, που μελέτησε τις μεταβάσεις σε Λατινική Αμερική, όχι μόνο μελετητής αλλά και ενεργός συμμέτοχος στη διαδικασία μετάβασης στη Λατινική Αμερική. Hello, Goodman. Έχουμε χρέος απέναντί σας. Είμαστε υπόχρεοι γιατί ξυπνήσατε πρωί-πρωί για να είστε κοντά μας στη Washington. Έχετε το βήμα, το εικονικό βήμα. Κώστα, ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Με μεγάλη μου τιμή να έπαμε στο βήμα του κυρίου Λέβιτς, που είναι τόσο σημαντικός συντελεστής στον τομέα του, και πραγματικά απόλαυση είναι στο ίδιο πανέλ με τον κύριο Σμίτα, παλιό μου φίλο, που δεν βλεπόμαστε τόσο πολύ όσο θα θέλαμε αυτές τις μέρες. Ευχαριστώ και για την αναπροσαρμογή του ωραρίου του πάνελ. Είναι ακόμα πιο νωρίς για μένα, γιατί την περασμένη εβδομάδα ήμουν στο Κίτο του Εκουαδόρ, καθώς δούλευα για να προετοιμαστώ το πάνελ αυτό. Οπότε προσπαθώ με την σειρά μου να φέρω μια κάποια τροπική εμπειρία από την χώρα αυτή του Ισημερινού στην ενδιαφέρουσα διάσκεψή σας. Ευχαριστώ για την περίληψή μου στο πρόγραμμα. Συνοψίζοντας, να πει κανείς ότι η φύση της δημοκρατίας στην Ελλάδα σήμερα διαφέρει πολύ από αυτή της Λατινικής Αμερικής και θα το συζητήσουμε αυτό στη συνέχεια της παρουσίασής μου. 50 χρόνια νωρίτερα υπήρχαν στρατιωτικές κυβερνήσεις σε 19 χώρες της Λατινικής Αμερικής, από το βορρά στη Γουατεμάλα μέχρι και το Εκουαδόρ στο νότο. Ταυτόχρονα οι χώρες αυτές κινούνται από το στρατιωτικό καθεστώς στο πολιτικό καθεστώς και η Ελλάδα προφανώς κινείται από το στρατιωτικό στο πολιτικό καθεστώς. Ήταν τόσο πολύ ολοκληρωμένη η αλλαγή στη Λατινική Αμερική, όπου οι Χάντιγκτον και οι Freedom House είπαν
ότι ζήσαμε το τρίτο κύμα της δημοκρατίας και υπήρχαν και κάποιες εξαιρέσεις βέβαια, η Κούβα και η Αϊτή, αλλά το 1924 εξεκολουθεί το ακόμα να αποκαλείται η Λατινική Αμερική ως η χώρα των δημοκρατιών, με εξαιρέσεις την Νικαράγουα, τη Βενεζουέλα και το Σουρίναμ. Ένα συμπέρασμα που θα μπορούσε να συνάγει κανείς από την επιτυχημένη αυτή πορεία είναι ότι όταν ανέλαβαν οι πολιτικοί την ηγεσία από τους στρατιωτικούς, κινήθηκαν γρήγορα στην μια προσπάθεια να αποτραπεί η επάνωδος των στρατιωτικών στην εξουσία, αποτάθησαν σε ειδήμενος της άμυνας, περιέκοψαν αμυντικές δαπάνες, απέκοψαν τους στρατιωτικούς από την πρόσβαση στην πολιτική και γενικότερα το καλύτερο μάθημα από όλα αυτά είναι ότι οι θεσμικές αλλαγές έφεραν τη διαφορά στην εγκαθίδρυση των πολιτικών καθεστώτων. Σε ευρύτερο φάσμα στην Λατινική Αμερική σήμερα, η οικονομική ανάκαμψη της Λατινικής Αμερικής καταδεικνύει ότι η οικονομική κρίση εδώ είναι η πιο ακραία εμπειρία των τελευταίων 100 και τόσο χρόνων. Και αν δούμε τις διάφορες περιοχές του κόσμου, η Λατινική Αμερική παρουσιάζει τα υψηλότερα ποσοστά ανθρωποκτονιών. Μιλάμε για 50 ανθρώπους να χάνονται κάθε μέρα σε πολύ μικρή περηφάνεια και υπάρχει μεγάλη ανισότητα στον πλούτο εδώ και πολλά χρόνια. Οπότε, στα πλαίσια αυτά, για την Λατινική Αμερική ένα ιδιαίτερο πρόβλημα είναι η ανικανότητά της να ενισχύσει τους δικαστικούς της θεσμούς. Τα δικαστήρια, η αστυνομία και το σοφρονιστικό σύστημα είναι άκρως ελληματικά στην προσπάθειά του να αντιμετωπίσουν τις σημερινές προκλήσεις, ιδίως αυτές που δημιουργούν η μαφία, οι συμμορίες και τα παράνομα καρτέλ που απειλούν τις περισσότερες χώρες στην περιοχή αυτή. Μια λύση που ευρέως συζητείται στην Λατινική Αμερική είναι αυτή του Ελ Σαλβαδόρ, που κάποτε είχε τα υψηλότερα ποσοστά ανθρωποκτονιών στον κόσμο και ο πρόεδρος του έλαβε ακραία μέτρα με σκληρές πολιτικές που κατάληξαν σε δεκάδες χιλιάδων Ελ Σαλβαδοριανών στη φυλακή. Το θέμα είναι τελικά αυτή η διαδικασία θα εξακολουθήσει να είναι επιτυχημένη και θα μπορούσε να μετριαστεί, όπως συνέβη σε χώρες, ειδικά στην Ταϊβάν, με ακραία μέτρα στην πολιτική ιστορία, που πλέον έχουν πολύ ισχυρές δημοκρατίες. Αυτός ο κίνδυνος, ωστόσο, του οργανωμένου εγκλήματος, που δίδυσε τις κοινωνίες και τις κυβερνήσεις από σάφρο στην περιοχή, η πιο σημαντική συμμορία εγκληματιών στο Βραζιλία, τη στιγμή αυτή κατεβάζει υποψηφίους για δημάρχους σε πολλές πόλεις. Στη Βραζιλία υπάρχουν βέβαια υπηρεσίες που αντιμετωπίζουν αυτή την κατάσταση και λένε ότι είναι πολύ επικίνδυνο, αλλά δεν είναι ανεπίλητο, και απλά αναφέρει ότι για να μπορέσει να καταπολεμήσει το οργανωμένο έγκλημα, οι χώρες της Λατινικής Αμερικής πρέπει να συνεργαστούν μεταξύ τους και να προσπαθήσουν να περικόψουν τη χρηματοδότηση του οργανωμένου εγκλήματος, με παράλληλη ανάγκη να διωχθούν σε ατομικό και οργανωμένο επίπεδο όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Μιλάμε για μια κατάσταση πολύ διαφορετική εδώ στην Ελλάδα. Κατά κάποιο τρόπο, η απειλή στη δημοκρατία σήμερα στη Λατινική Αμερική δεν είναι πλέον στρατιωτική, αλλά το οργανωμένο έγκλημα. Και αν συγκρίνουμε την Ελλάδα προς τη Λατινική Αμερική όσον αφορά την διείσδυση του οργανωμένου εγκλήματος, σύμφωνα με τον δίκτυο οργανωμένου εγκλήματος, η Ελλάδα απειλείται έτη λιγότερο από το οργανωμένο έγκλημα από ό,τι είπα. Μεταξύ των ανά τον κόσμο χωρών, οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι στην 67η θέση διείσδυσης του οργανωμένου εγκλήματος, ενώ η Ελλάδα πολύ χαμηλότερα από ότι οι άλλες χώρες που εξετάζονται. Και αν συγκρίνουμε την Ελλάδα προς τη Λατινική Αμερική, η υψηλή αναλογία του οργανωμένου εγκλήματος 4,73 είναι η Ελλάδα, η Κεντρική Αμερική 6,2 από τα ψηλότερα και η Νότια Αμερική 5,94.
Μεταξύ των πολλών πραγμάτων που θα πρέπει κανείς να συγκρατήσει είναι το εξής. Ο λόγος επιτυχίας της Ελλάδας είναι ότι πέραν της πολιτικής επανάστασης που ανέφερε ο Κώστας προηγουμένως, η παρουσία της Ελλάδας στην Νότια Ευρώπη ως αποτέλεσμα είχε και την ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, με τους παράγοντες αυτούς να παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στον περιορισμό της διείσδυσης του οργανωμένου εγκλήματος στην Ελλάδα ως χώρα. Τέτοιου είδους υποστήριξη δεν την έχουν οι χώρες της Λατινικής Αμερικής. Τούτου λεχθέντος, τώρα ο δείκτης του οργανωμένου εγκλήματος, παρά τα αυτά, εξακολουθεί να θεωρεί το οργανωμένο έγκλημα ως πρόβλημα που υπονομεύει τη δημοκρατία, και ειδικά ο χώρος της διακίνησης λευκής σαρκός, ο εκβιασμός, είναι πράγματα τα οποία πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Η αξιολόγηση λοιπόν βάσει των δίκτυων αυτών δημιουργεί μεγάλη ανησυχία για το μέλλον της ελληνικής δημοκρατίας. Ως αστυνομικοί γνωρίζουμε, οι αστυνομικοί γνωρίζουν τον αριθμό των διώξεων που έχουν γίνει, ειδικά για θέματα διακίνησης ανθρώπων, και όλα αυτά είναι σε στενή σχέση με την δράση των συμμοριών, κάτι που μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι πολλές φορές υπήρχε σύνδεση των συμμοριών προς το δικαστικό σώμα και την πολιτική ηγεσία. Πολλές συχνά υπάρχουν και προβλήματα στους δημόσιους διαγωνισμούς που εμπλέκουν τέτοιες οργανώσεις. Ο δείκτης του οργανωμένου εγκλήματος, παρά τα αυτά, κρούει τον κόδωνα κινδύνου και χαρακτηρίζει την Ελλάδα λόγω της συνεργασίας με τους διεθνείς οργανισμούς σε πολύ καλό βαθμό. Αναγνωρίζει τη δυσκολία που έχει η Ελλάδα λόγω της διαμόρφωσης του νησιωτικού της χώρου, που δημιουργεί πρόβλημα στην έλεγχο της εγκληματικότητας. Πέραν των θεμάτων αυτών και την απειλή του οργανωμένου εγκλήματος, η Ελλάδα έχει πολλά να υπερηφανευθεί όσον αφορά τη μετάβασή της, και ως εκ των έξω κοιτών θεόμενος στην κατάσταση, μπορώ να πω ότι η εναλλαγή της εξουσίας μεταξύ των κομμάτων που συμβαίνει, με ξεκίνημα το 1981 με τη μετάβαση από τη Νέα Δημοκρατία στο Ελληνικό Σοσιαλιστικό Κόμμα, και ο φανταστός τρόπος με τον οποίο η Ελλάδα διαχειρίστηκε την σχεδόν χρεοκοπία της το 2010 με μια συμμαχία διαφόρων κομμάτων από τη δεξιά μέχρι την αριστερά και την επάνωδο της Νέας Δημοκρατίας, όλα αυτά είναι εντυπωσιακά. Αυτά είναι δείγματα υγείας που δεν βλέπει κανείς να υπάρχουν στις χώρες της Λατινικής Αμερικής γενικότερα. Η προσπάθειά μας να κρατήσω αυτά τα 7 λεπτά που μου δόθηκαν δεν με επιτρέπει να πάω παραπάνω, αλλά μετά από τόσο καιρό και με τα 50 χρόνια πίσω μας από τη μετάβαση στη δημοκρατία και την αλλαγή από το στρατιωτικό στο πολιτικό καθεστώς, αν συγκρίνουμε Ελλάδα με Λατινική Αμερική, η Ελλάδα σημείωσε πολύ μεγαλύτερη επιτυχία. Και αυτό οφείλεται στο σκληρό έργο και πολλές θυσίες των Ελλήνων πολιτών και όλων εκείνων των συντελεστών του πολιτικού στερεώματος. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει δουλειά που πρέπει να γίνει, και μάλιστα σε διαρκή βάση. Η καταπολέμηση του οργανωμένου εγκλήματος, που δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα στη Λατινική Αμερική, σιγά σιγά βλέπουμε και στην Ελλάδα αρχίζει και παίρνει διαστάσεις. Οπότε, συνοψίζοντας, έχουμε ακόμα πολλά να κάνουμε και σε συνεχές επίπεδο. Αλλά η Ελλάδα πρέπει να τύχει συγχαρητηρίων, ειδικά αν τη συγκρίνουμε με τη Λατινική Αμερική. Εκεί σταματώ και προσβλέπω με ενδιαφέρον τις περαιτέρω παρουσιάσεις και να συμμετάσχω στη μετέπειτα συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ. Thank you, Dean, for this, Ευχαριστούμε πολύ για αυτή την πολύ ωραία εισαγωγή στις μεταβλητές που επισέρχονται στις μεταβάσεις στην Λατινική Αμερική, όπως το οργανωμένο έγκλημα και παραβιάσεις των
θεσμών, διαφθορά και είναι φαινόμενα που συμβαίνουν στις δημοκρατίες του πλανήτη και που σε μεγάλο βαθμό άπτονται τις δυσφορίες με τα δημοκρατικά καθεστώτα. Αντώνιο Βαρσόρη τώρα, Università degli Studi di Padova. Ευχαριστώ που είστε... Συγγνώμη. Το παίρνω πίσω. Θα σας δώσω το λόγο μετά τον καθηγητή Σμίτερ. Είναι ομότιμος καθηγητής πολιτικής επιστήμης. Έκανε ένα λάθος. Από το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο της Φλωρεντίας. Έχετε ασχοληθεί με τις μεταβάσεις στην Νότια Ευρώπη. Καταλαβαίνω ότι θα μας μιλήσετε για το πορτογαλικό ή την πορτογαλική περίπτωση. Ευχαριστώ όλους όσους με έφεραν εδώ και για την πρόσκληση μιας τόσο ενδιαφέρουσας ομάδας συναδέλφων. Εγώ έγινα μεταβασιολόγος λόγω της Πορτογαλίας. Είχα μελετήσει την Πορτογαλία πριν, όταν ήταν αυταρχικό καθεστώς και ήμουν παρατηρητής της Επανάστασης, δίδασκα στη Γενέβη, ζήτησα να αντικατασταθώ και έφυγα 3 μέρες μετά την 25η Απριλίου και έζησα μέσα στην Επανάσταση. Και μετά από αυτό παρακολούθησα γενικά τη χώρα. Γοητευμένος από αυτήν την κατάσταση, γιατί όταν βλέπουμε μια μετάβαση πρέπει να σκεφτούμε πολύ διαφορετικά την πολιτική. Και μετά κατάλαβα ότι ο Νίκολο Μακιαβέλη είχε πολύ δίκιο όταν είπε ότι είχε καταδικαστεί να μένει μέσα σε μία χώρα χωρίς αξιόπιστους θεσμού. Και ακριβώς το χαρακτηριστικό της μετάβασης είναι η αβεβαιότητα. Δεν ξέρουμε ποιοι είναι οι κανόνες, πώς θα δράσουν οι άνθρωποι κτλ. Ο Μακιαβέλη το αποκάλεσε τύχη, φορτούνα. Σε κάνει αυτό να σκέφτεσαι εντελώς διαφορετικά για την πολιτική, γιατί η πολιτική επιστήμη αρχίζει με την υπόθεση ότι οι θεσμοί έχουν μια σχετικά προβλέψιμη συμπεριφορά. Οπότε πρέπει να σκεφτούμε διαφορετικά αυτή την παράξενη περίοδο στην οποία κυριαρχεί η τύχη, η φορτούνα. Μου ζήτησαν να μιλήσω για αυτό ακριβώς το θέμα στην Λισαβόνα κατά την 50η επέτειο της Επανάστασης. Και γιατί η Πορτογαλία, η πρώτη από τις 75-80 απόπειρες στον κόσμο, γιατί το πορτογαλικό εγχείρημα ήταν το πιο επιτυχές στον κόσμο. Είναι αξιοσημείωτη χώρα και ίσως από τις πιο αξιοσημείωτες ευρωπαϊκές δημοκρατίες σήμερα. Γιατί αυτή η πρώτη παράξενη χώρα με το πιο παλιό αυταρχικό καθεστώς στην σύγχρονη ιστορία της Ευρώπης είναι τώρα λειτουργική σχετικά καλά και αξιοθαύμαστη δημοκρατία. Και διατύπωσα 5 υποθέσεις τις οποίες θα μοιραστώ μαζί σας. Κάνοντας το αυτό, θέλω να σκεφτείτε διαλογικά και να πείτε ότι να συγκρίνετε με την Ελλάδα, ακούγοντας αυτά που θα λέω για την Πορτογαλία. Και
πώς συνάδουν ή αν συνάδουν αυτά τα οποία συνέβησαν στην Πορτογαλία με την ελληνική εμπειρία. Τα μόνα που γνωρίζω για την Ελλάδα προέρχονται από τον συνάδελφό μου, τον Νικήφορο Διαμαντούρο. Κάτι μου δίδαξε, αλλά δεν μπορώ να πω ότι ξέρω κιόλας. Λοιπόν, το πρώτο και σημαντικότερο για την πορτογαλική μετάβαση είναι ότι αυτή ήταν έκπληξη. Την ημέρα πριν τις 25 Απριλίου η Πορτογαλία ήταν η πιο βαρετή χώρα στον πλανήτη και το ήξερα, την είχα μελετήσει, ήξερα πόσο βαρετή ήταν και δεν υπήρχε καμία κινητοποίηση. Τίποτα δεν συνέβαινε για πολύ, πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν υπήρχε οργανωμένη αντιπολίτευση, τίποτα. Και ξαφνικά, μπουμ, από το πουθενά κάτι συμβαίνει. Και μετά την Επανάσταση έγινε μια λαϊκή κινητοποίηση άνευ προηγουμένου. Άρα η πορτογαλική μετάβαση ήταν μια αυθεντική κοινωνική πολιτισμική επανάσταση που άγγιξε τον πληθυσμό ολόκληρο. Δεν είναι μεγάλη χώρα, αλλά όλη η χώρα επηρεάστηκε από αυτό. Η επαναστατική λοιπόν φύση αυτής της μετάβασης είναι διαφορετική, δεν είναι απλή αντικατάσταση του πολιτικού προσωπικού, η αλλαγή κανόνων ήταν βαθιά αγκυρωμένη στην καθημερινότητα όλων των πολιτών της χώρας και αυτό συνέβη σε 24 ώρες. Μια πραγματική έκρηξη στην πιο βαρετή χώρα του κόσμου. Μου άρεσε γιατί εγώ ήμουν εκεί και μ' αρέσει η έλλειψη τάξης, η αταξία. Από πολύ τάξη περάσαμε στην αταξία και η μετάβαση διείσδησε όχι στις πολιτικές ελίτ, αυτές τις ελίτ που θέλουν να γίνουν πολιτικές ελίτ, αλλά διείσδησε σε όλο το έθνος. Και αυτό δεν ξέρω, εδώ στην Ελλάδα τα πράγματα συνέβη από στρατιωτικό πραξικόπημα και ξέρουμε ότι παραδοσιακά τα στρατιωτικά πραξικοπήματα θεσμοθετούν έναν βαθμό, μια μορφή απολυταρχίας. Εδώ ήταν πολύ διαφορετικό το αποτέλεσμα, αλλά το στρατιωτικό πραξικόπημα ήταν πολύ διαφορετικό. Κατάφερα να γνωρίσω και κάποιους. Από τενέντζες, δηλαδή από χαμηλόβαθμους σχετικά στρατιωτικούς, οι οποίοι είχαν μια παρόμοια εμπειρία και που ήταν οι απεικιοκρατικοί πόλεμοι, τους οποίους διεξήγαγε η χώρα για να κρατήσει τη δύναμή της. Αυτή λοιπόν η επαναστατική ομάδα ήταν ασήμαντη, αλλά προήρχεται από ένα πόλεμο που η Πορτογαλία έχανε και η λοχαγή και η λοχαγή στη Γινέα Μπισάου, κανένας δεν ήξερε αυτό το μέρος, όμως στην Γινέα Μπισάου χάνανε οι Πορτογάλοι. Και μιλώντας με τον κόσμο κατάλαβα ότι άρχισαν να θαυμάζουν τους ανθρώπους αυτούς, θαύμαζαν τον επαναστατικό τους ζήλο. Με μία έννοια μπορούμε να πούμε ότι ήταν μεταδοτικό αυτό. Είχαμε απεικιοκρατικούς πολέμους και αυτοί οι νεαροί, άσημοι στρατιωτικοί επέστρεφαν στην Πορτογαλία
για μια χρονική περίοδο και αφού βρέθηκαν στην Πορτογαλία πιάσαν κάποια οχήματα στρατιωτικά και πήραν την Λισαβόνα. Και είναι μια μεγάλη παράδοση στην Νότια Αμερική επίσης αυτή η κατάληψη της πρωτεύουσας και μετά ακολουθεί η υπόλοιπη χώρα. Αυτό συνέβη. Το άλλο που ήταν εντυπωσιακό και ίσως εξηγεί λίγο και την αντίδρασή μου σήμερα το πρωί, ότι δηλαδή ένας από τους επιτυχημένους σκοπούς των τενέντζης αυτών των λοχαγών ήταν να προλάβουν την ανάδυση ενός πρίγκιπα. Γιατί από τέτοιες καταστάσεις προκύπτουν κάποια άτομα τα οποία γίνονται σαν πρίγκιπες αν παίρνουν τον έλεγχο στα χέρια τους, και αυτοί συλλογικά οι αξιωματικοί κατάφεραν να το αποτρέψουν αυτό. Είναι εντελώς το αντίθετο από την ιστορία που μας είπαν σήμερα το πρωί. Δεν υπήρχε Κωνσταντίνος Καραμαλής στην Πορτογαλία. Ένα από τα πράγματα που υποσχέθηκαν αυτοί οι νέοι αξιωματικοί ήταν εκλογές σε ένα χρόνο, σε λιγότερο από ένα χρόνο, και το κατάφεραν. Και μετά ο Μάριο Σοάρες, ο οποίος συμπτωματικά είναι και φίλος μου, εξελέγει. Βέβαια υπήρχε συνασπισμός, κυβέρνηση συνασπισμού. Κανένας δεν λέει ότι όλη η μετάβαση στην Πορτογαλία οφείλονταν αποκλειστικά και μόνο στο Μάριο Σοάρες. Ήταν καταπληκτικός βέβαια και έκανε το καλύτερό του, αλλά ήταν συνασπισμός. Υπήρχε ένας συνασπισμός από πίσω του. Δεν ήταν ένας μοναδικός ηγέτης που τα κατάφερε όλα μόνος του. Αυτό ήταν το δεύτερο στοιχείο. Μία επανάσταση των στρατιωτικών που έδρασαν συλλογικά. Και μετά ο τρίτος παράγων, η κατάρρευση των απικιών, της απικιοκρατικής αυτοκρατόρ. Ους ρετουρνάντους, αυτοί που γύρισαν, που επέστρεψαν. Και εδώ είναι ενδιαφέρουσα η σύγκριση με την Ελλάδα όταν είχατε τις ανταλλαγές των πληθυσμών με την Τουρκία. Αλλά εδώ ήταν εκατοντάδες, χιλιάδες Πορτογάλοι που επέστρεψαν, αλλά και Αφρικανοί και Ασιάτες οι οποίοι δούλευαν με τους Πορτογάλους στις απικίες. Και έχουμε εδώ μια μικρή χώρα που στο διάστημα κάποιων μηνών ήρθαν εκατομμύρια ανθρώπων στα αεροδρόμια, φτάνανε άνθρωποι την Αγκόλα, τη Μοζαμβίκη, Μακάο, από παντού με μία βαλίτσα στο χέρι. Και αυτούς όλους έπρεπε να τους απορροφήσει η χώρα, όλη αυτή την εισρωή πληθυσμού. Και όχι μόνο το έκανε αυτό, αλλά το έκανε και πολύ καλά και με μεγάλη ανοχή. Όταν εγώ πρωτοπήγα στην Πορτογαλία δεν έβλεπες κανένα μελαμψό. Ήταν απικιοκρατική χώρα, εντούτοις ήταν κατά των κανόνων της αυτοκρατορίας να επιστρέψει κάποιος στην Πορτογαλία αν δεν ήταν Πορτογάλος και άρα λευκός. Και οι Πορτογάλοι εκείνη την εποχή ήταν γλωσσικά, θρησκευτικά, πολιτισμικά πιο ομοιογενής πληθυσμός της χώρας. Και όχι είχαμε μόνο αυτούς τους ρετορνάντους, τους επιστρέφοντες, αλλά ήταν και μέλαμψοι και Ασιάτες, και ξαφνικά εν μία νυχτή, άντε σε κάποιες εβδομάδες, η Πορτογαλία έγινε πολυπολιτισμική. Ήταν πολύ εντυπωσιακό. Είχαμε δηλαδή μια αλλαγή του πληθυσμού με μεγάλο ανθρώπινο κόστος, αλλά ήταν ουσιαστικά μια επανάληψη σε μεγαλύτερη κλίμακα της πορτογαλικής οικογένειας. Το κράτος άρχισε να μοιάζει με μια πορτογαλική οικογένεια. Και το οποίο με φέρνει στο τέταρτο στοιχείο που δεν συζητιέται ούτε καν και στην Πορτογαλία συχνά.
το εξής, ότι η πορτογαλική κυβέρνηση άρχισε ένα συστηματικό πρόγραμμα αποπομπής αξιωματούχων, κρατικών αξιωματούχων. Πρώτον, διότι από το 1926 η Πορτογαλία ήταν δικτατορία, μεγάλο χρονικό διάστημα και ο δημόσιος τομέας και τα αξιώματα, του δημόσιου τομέα ήταν μεγάλη ελίτ. Βγάλανε λοιπόν νόμους για πρώιμη σύνταξη και βρέθηκαν ξαφνικά με πάρα πολλές κενές θέσεις, οι οποίες κατελήφθησαν από αυτούς που είχαν επιστρέψει και από άλλους νέους. Άρα η Πορτογαλία από γυράσκουσα χώρα έγινε νέα χώρα ξαφνικά. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι ο Αντώνιο Γκουτέρες, που είναι και φίλος, έγινε Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών και πώς τον λένε, τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Βρίσκεις παντού Πορτογάλους, όχι μόνο στην Πορτογαλία. Και ξαφνικά η Πορτογαλία έγινε χώρα, κράτος, δομή επανδρωμένη με νέους και με διεθνείς οργανισμούς. Τελικό στοιχείο. Αυτό όμως συζητήθηκε στο προηγούμενο πάνελ. Η συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κανείς δεν αμφιβάλλει ότι η εισδοχή συνέβαλε στην επιτυχία του μετασχηματισμού, αλλά η Πορτογαλία δεν ήταν απλώς μέλος. Η Πορτογαλία υπήρξε ένα πολύ καλό μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χρησιμοποίησε τα ταμεία, τους πόρους πολύ αποτελεσματικά και αποδοτικά. Δεν υπήρξε μείζον σκάνδαλο για τη χρήση των ταμείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Πορτογαλία, ενώ στην Ελλάδα δεν μπορείτε να το ισχυριστείτε κάτι τέτοιο. Και όπως είπα, βρίσκουμε Πορτογάλους σε όλη την ευρωπαϊκή διοίκηση. Το πορτογαλικό δε νομικό σύστημα υπήρξε πολύ συνεπές ως προς την εφαρμογή του ευρωπαϊκού δεσμευτικού δικαίου και δεν υπήρξαν ατασταλίες. Αντίθετα, το νομικό πορτογαλικό σύστημα υποστηρίζει και ενστερνίζεται το ευρωπαϊκό δίκαιο. Αυτοί είναι λοιπόν οι 5 παράγοντες και θέλω να παρακαλέσω το ακροατήριο να σκεφτεί και να συγκρίνει με την Ελλάδα. Για μένα η μετάβαση της Πορτογαλίας από απολυταρχία σε δημοκρατία υπήρξε ένα από τα πιο αποτελεσματικά παραδείγματα και συνεχίζει να είναι. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ. Θα μιλήσουμε για όλα αυτά τα θέματα και την συγκριτική οπτική γωνία αυτών. Απλά να αφιερώσω 1-2 λεπτά για να θίξω μια σειρά από ζητήματα που εγείρατε, μεταξύ των οποίων προφανώς η δική μου αντίληψη είναι ότι έχουμε μάλλον διαφορές παρά ομοιότητες με την Πορτογαλία. Ως προς το ότι στην Πορτογαλία οι στρατιωτικοί υπήρξαν ένας παράγοντας πολιτικής αλλαγής, κοινωνικής αλλαγής, κάτι που δεν συνέβη στην Ελλάδα, τουλάχιστον τυπικά. Υπάρχει όμως και μια ομοιότητα με κάποιες παλιότερες εποχές στην Ελλάδα, αρχή του 20ου αιώνα, όπου οι στρατιωτικοί πήραν μια ανάλογη πρωτοβουλία. Αυτό δεν ήταν η περίπτωση του 1974, ωστόσο. Η ομοιότητα είναι η διαδικασία προσέγγισης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καταλήτη της μεταρρύθμισης των πολιτικών θεσμών που και στις 2 χώρες συνέβη. Κάτι άλλο που σήμερα το πρωί γύρατε, και αυτό έχει να κάνει κυρίως με το διαχρονικό επιστημολογικό ζήτημα και δήλωμα μεταξύ των δομών και των φορέων. Το πρωί νομίζω κάπως ενοχληθήκατε
με την εστίαση που δόθηκε σε έναν ηγέτη όταν μιλήσαμε για την ελληνική μετάβαση, στον αντίποδο της Πορτογαλίας. Να το εξηγήσω επιστημιολογικά και κοινωνικά, που ίσως να διασκεδάσει αυτό το δίλημμα. Πότε οι συντελεστές είναι εκείνοι που προωθούν την αλλαγή της ιστορίας και όχι οι δομές. Η μετάβαση stricto sensu χαρακτηρίζεται από αβεβαιότητα, ιδίως σε αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα που μεσολαβεί μεταξύ της κατάρρευσης του παλαιού καθεστώτος και την εγκαθίδρυση του νέου. Στην περίπτωση της Ελλάδας, αυτό που εμείς βιώσαμε ήταν μια μακρά θεσμική φθορά που είχε ήδη ξεκινήσει πριν τη δικτατορία και η οποία επιταχύνθηκε από μια εξωγενή κρίση, η οποία κορυφώθηκε με την κατάρρευση του στρατιωτικού καθεστώτος. Έχουμε λοιπόν ένα θεσμικό και διαρθρωτικό κενό. Από η παρουσία ενός χαρισματικού ηγέτη που ο καθένας, όλοι, χωρίς εξαίρεση θεωρούν ως τον απομηχανής Θεό. Γιατί? Διότι όλοι συμφωνούν ότι είναι το μόνο άτομο που μπορεί να βγάλει την Ελλάδα από αυτό το χάος, και ο λόγος για τον οποίο υπήρξε αυτή η συνένεση είναι το παλαιό του μητρό, το παρελθόν του. Θεωρεί το μύθος ο Καραμανλής από την πρώτη του θητεία ως πρωθυπουργού. Αυτή λοιπόν η θεσμική κατάρρευση, αυτή η θεσμική φθορά με την άμεση απειλή ενός ελληνοτουρκικού πολέμου, όλες οι δυνάμεις συμπεραίνουν ότι υπάρχει μόνο ένας να μας σώσει. Αυτό που διαφοροποιεί τον Καραμανλή είναι ότι όταν συγκεντρώνει στα χέρια του την εξουσία, αξιοποιεί την εξουσία αυτή για να δημιουργήσει θεσμούς. Γίνεται ένας θεσμικός δομητής, ένας διαμορφωτής θεσμών. Το είπαν και οι συνάδελφοι το πρώτο πάνω και το εξήγησαν. Αυτό που λέω είναι ότι έχτισε φράγματα και εγκυβελτικά έργα, λέω εγώ. Όχι, θεσμούς έχτισε. Και μάλιστα διαμορφώσε μια στρατηγική για την εμπέδωση αυτών των δημοκρατικών θεσμών και έχει μεγάλη σημασία αυτό. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, επιτρέψτε μου να πάρω στον κύριο καθηγητή Αντώνιο Βασόρη. Από τον Università di Studi del Padova, ο καθηγητής Βασόρη έχει το λόγο. Τώρα και με τον νόμο που λέμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για τη διοργάνωση αυτής της διασκέψης, τον κύριο Αρβανιτόπουλο, τον Δ. Τσάκο, με τον οποίο είχα μακρά συναλλαγή ηλεκτρονικών ταχυδρομείων για τη συμμετοχή μου. Λυπάμαι που δεν είμαι εκεί, δεν είμαι εκεί φυσικά παρόν, απλά διασυνδέομαι μέσω της πλατφόρμας. Μόνο 10 λεπτά μου έχουν δοθεί, θα προσπαθήσω λοιπόν να δώσω μια συνοπτική παρουσίαση, αλλά πριν το κάνω αυτό, κάποιες προκαταρτικές σκέψεις. Από το χώρο των διεθνών σχέσεων, καθώς ορμόμαι, η θέση μου ως ιστορικού διεθνών σχέσεων με δικαιολογεί την πρόθεσή μου να εστιαστώ κυρίως στην έναρξη της διαδικασίας μετάβασης στην Νότια Ευρώπη και να δούμε λίγο τους διεθνούς συντελεστές. Γιατί διεθνείς συντελεστές και γιατί έπαιξαν κάποιο ρόλο. Ένα ρόλο που σηματοδότησε την μετάβαση προς την δημοκρατία σε όλη την Νότια Ευρώπη. Καταρχήν, ένα πρώτο σημείο είναι ότι τα μέσα της δεκαετίας του 70 ήταν μια περίοδος κρίσης στην Νότια Ευρώπη,
οπωσδήποτε η Ελλάδα εμπλέκεται στην κρίση αυτή, αλλά και η Ισπανία. Γιατί έχουμε το 1974 και την κατάρρευση του πορτογαλικού καθεστώτος, λίγους μήνες νωρίτερα είχαμε την κατάρρευση του ελληνικού στρατιωτικού καθεστώτος και ταυτόχρονα μέσα σε ένα χρόνο κατάρρευση και του καθεστώτος του Φράγκο στην Ισπανία. Να προσθέσω δύο ακόμα περιπτώσεις όμως στο γαλαξία αυτών των αλλαγών που κατά τη γνώμη μου καταδεικνύουν ότι ο τρόπος με τον οποίο οι δυτικές δυνάμεις αντιμετωπίζουν την κατάσταση ως κρίση στην Νότια Ευρώπη, λοιπόν αυτή η κρίση δεν υπερέλαβε μόνο Ισπανία, Πορτογαλία και Ελλάδα, αλλά και την Ιταλία αλλά και την Ιουγκοσλαβία. Προφανώς με κάποιες διαφορές εδώ. Η Ιταλία ήταν μια χώρα ευρωπαϊκή, όσο για τη Ιουγκοσλαβία ήταν μια χώρα που παρά το καθεστώτος της και ανήκουσα στο Ανατολικό Μπλοκ δεν ανήκε ιδεολογικά στη Ρωσία 100%. Τη δεκαετία του 70 η Ιταλία βίωσε βαθιές κρίσεις και λαμβανομένων υπόψη του μεγέθους και τις ιδιαιτερότητες αντίληψης της Δύσης απέναντι στις χώρες αυτές, ΗΠΑ, Γαλλία, Γερμανία και Ηνωμένο Βασίλειο, η Ιταλία ήταν μια χώρα σε κίνδυνο. Γιατί με τις εκλογές του 1975 και αργότερα το 1976 το Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα θα μπορούσε να έρθει στην εξουσία. Θα διερωτάται κανείς τι θα έχει κάνει και αν ήταν απειλή το Κομμουνιστικό Κόμμα, αλλά οι δυτικές δυνάμεις έτσι το έβλεπαν. Οπότε δεν ήξεραν τι θα γίνει με την Ιταλική Δημοκρατία. Όσο και την Ιουγκοσλαβία, η Ιουγκοσλαβία ήδη βίωνε σοβαρά οικονομικά προβλήματα μεταξύ των αρμένων και προβλήματα μεταξύ των σχέσεων των δημοκρατιών που απάρτιζαν την Ομοσπονδία της Ιουγκοσλαβίας. Αν αναλογιστούμε την θέση και αντίδραση των δυτικών δυνάμεων, να μην ξεχνάμε, και άλλωστε αυτό αναφέρθηκε νωρίτερα, υπήρχε μια περίοδος αβεβαιότητας που δύσκολα θα μπορούσε κανείς τα μέσα στο 70 να προβλέψει που θα καταλήξει. Ποια θα ήταν η τελική έκβαση αυτής της κρίσης στην Νότια Ευρώπη. Διότι κατά τη γνώμη των ηγετών της Δύσης και των διπλωματικών κύκλων υπήρχε φόβος. Φόβος ότι το δυτικό σύστημα θα μπορούσε να αποσταθρωθεί λόγω της κατάστασης στην Νότια Ευρώπη. Μαζί με αυτό και η ακεραιότητα του ΝΑΤΟ. Όχι μόνο στην Ισπανία λοιπόν και στην Ιταλία και αλλού, τι θα συνέβαινε αν άρχισαν να επικρατούν ριτσοσπαστικά αριστερόστροφα καθεστώτα. Αυτό που έχει σημασία είναι να δούμε ποια ήταν η στάση της Δύσης και πώς αντιλήφθηκαν εκείνη την εποχή την κατάσταση και την ισορροπία των δυνάμεων στο δυτικό σύστημα στην Νότια Ευρώπη. Και γνωρίζουμε ότι μιλάμε για τη Δύση και όχι για τις ΗΠΑ απλά. Η μεγαλύτερη αντίδραση συνήθως προερχόταν από την Δυτική Γερμανία και τη Γαλλία και γνωρίζουμε ακριβώς για ποιο λόγο και πώς εκδηλώθηκε. Άλλωστε έχουν εκπονηθεί πολλές μελέτες για το θέμα αυτό. Οι Γερμανοί σοσιαλδημοκράτες υποστηρίζαν τους Πορτογάλους και τους Ισπανούς σοσιαλιστές. Η Γαλλία υποστηρίζει τον Γκάρμαν Λί. Και το νέο φιές δημοκρατικό καθεστώς στην Ελλάδα. Και η Ιταλία ήταν λόγος ανησυχίας για τους δυτικούς. Το πρόβλημα λοιπόν, και από αυτού θα ήθελα τώρα στη συνέχεια να επιμείνω, είναι ότι αυτή η αντίδραση ήταν που επιτάχυνε τη διαδικασία προς την δημοκρατία σε πολλούς άλλους τόπους. Αν αναλογιστούμε τις συνθήκες στην Πορτογαλία, την Ισπανία και την Ελλάδα,
έχει ήδη καταδειχθεί ότι ένας από τους βασικούς λόγους που ευνόησαν την μετάβαση στη δημοκρατία ήταν η ιδέα ότι πολύ γρήγορα, βέβαια πήρε πιο πολύ από ό,τι περιμέναμε, αλλά πάντως τα κράτη αυτά θα γίνονταν τα μελλοντικά μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το γεγονός ότι πλέον η ευρωπαϊκή κοινότητα με πρωτεργάτες στη Γερμανία και τη Γαλλία και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή βέβαια όλοι αυτοί έβλεπαν αυτές τις χώρες ως πρότυπα οικονομικής ανάπτυξης, ήταν ταυτόχρονα και πρότυπα εκδημοκρατισμού στην Ευρώπη. Κάτι που καθιστούσε ιδιαίτερα ελκυστικές στις περιπτώσεις των χωρών αυτών, καθώς η αποδοχή τους στους κόλπους της κοινότητας θα μπορούσε να προωθήσει την ιδέα του κράτους δικαίου, του κράτους πρόνοιας, του κοινωνικού κράτους. Υπήρχαν λοιπόν τα στοιχεία αυτά, τα οποία βλέποντας τα σιλίδιν οδηγούμαστε στην ανάπτυξη ενός μοντέλου που ευνοεί τη μετάβαση των χωρών αυτών προς ένα δημοκρατικοπρεπές φιλελεύθερο πολιτικό σύστημα. Η περίπτωση της Ιταλίας τώρα θα πρέπει να γίνει αντιληπτή διαφορετικά. Η αντίδραση απλά αφορούσε τα οικονομικά μέσα και εργαλεία ξεκινώντας με την Σύνοδο Κορυφής των 7 στο Πορτορίκο. Η συζήτηση για το κατά πόσο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα μπορούσε να βοηθήσει την Ιταλική οικονομία υπό τον όρο Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα να μην μπει στην κυβέρνηση. Και τέλος, το 1978, με την προοπτική ότι η Ιταλία θα μπορούσε να ενταχθεί στο Ευρωπαϊκό Νομισματικό Σύστημα. Για μια ακόμα φορά η Ευρωπαϊκή Κοινότητα εργάστηκε σε οικονομικό και πολιτικό επίπεδο κατά τρόπο που να ευνοήσει την μετάβαση στην δημοκρατία της Ισπανίας, Πορτογαλίας και Ελλάδας και ειδικά για την Ιταλία, προκειμένου για την ενίσχυση μιας δημοκρατίας που είχε μέχρι τότε σοβαρά προβλήματα το 1970 οικονομικά, κοινωνικά, πολιτικά, θεσμικά. Θεωρώ δε ότι ενδεχομένως η περίπτωση της Ιουγκοσλαβίας, μια ακόμα χώρα που επίσης αντιμετώπιζε ζήτημα και το μόνο μέσον που οι ειδικές δυνάμεις είχαν στα χέρια τους αναφορικά με την Ιουγκοσλαβία με η προώθηση της Ιταλίας ήταν οικονομικό. Δηλαδή ο ισχυρισμός να βοηθήσουμε την οικονομία εφόσον μπορέσετε να δουλέψετε το θέμα της δημοκρατίας. Και αυτό βέβαια ήταν δύσκολο και τα λοιπά. Αν λοιπόν δούμε λίγο ξανά την κατάσταση στην Νότια Ευρώπη, ήταν το εγχείρημα απολύτως επιτυχές. Και από τα στοιχεία που έχουμε αυτής της επιτυχούς διαδικασίας, μπορούμε πια να δούμε τη δεκαετία του 80 τι έγινε. Με την ανάδυση ενός διαφορετικού οικονομικού συστήματος, μετά και τον ψυχρό πόλεμο, τα κράτη αυτά της Νότιας Ευρώπης μπόρεσαν να δείξουν ότι τα δημοκρατικά πλέον καθεστώτα ήταν αρκετά δυνατά, ισχυρά και ήταν σε θέση αυτά να αντιμετωπίσουν τις νέες προκλήσεις του διεθνούς εραιώματος και τις μεγάλες αλλαγές προκειμένου για τη μελλοντική δόμηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απλά δεν έχω άλλο χρόνο, απλά να καταδείξω ότι οι διεθνείς συντελεστές ήταν αυτοί που έπαιξαν ρόλο με τη βοήθεια και των συγκυριών σε Ισπανία, Ιταλία, Πορτογαλία και Ιταλία, προκειμένου να επιτύχουν κάτι το σημαντικό, τη μετάβαση προς τη δημοκρατία, μια και όπως ήδη είπα, στα μέσα της δεκαετίας του 70 κανείς δεν ήταν σίγουρος για το τι θα συνέβαινε στον κόσμο σε αυτές τις χώρες και όχι μόνο στην Ισπανία, Πορτογαλία και Ελλάδα, αλλά και στην Ιταλία.
Οπότε το διεθνές σύστημα πρέπει και αυτό να ληφθεί υπόψη, εάν θέλουμε να καταλάβουμε και να καταλάβουμε την διαδικασία της μετάβασης προς τη δημοκρατία στην Νότια Ευρώπη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για το ότι επισήμανση της διεθνούς μεταβλητής και το ρόλο της στις μεταβάσεις. Εμείς οι ερευνητές της μετάβασης πάντοτε εστιάζουμε στην εγχώρια διάσταση και κάπως παραμελούμε τη διεθνή διάσταση. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος τώρα στον κύριο Όθωνα Αναστασάκη. Ευχαριστώ, Κωνσταντίνε, για την πρόσκληση. Και πρέπει να πω ότι ήταν χάρη σε εσάς που αποφάσισα να κάνω τη διδακτορική μου θέση πάνω στην απολυταρχική σύγκριση και ο Κέβιν το ξέρει γιατί ήταν ο εξωτερικός αξιολογητής και θα συνεχίσω από εκεί που σταμάτησε ο τελευταίος ομιλητής για την διεθνή διάσταση, γιατί θέλω να μιλήσω λίγο για τις συνθήκες, τις προϋποθέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την αιρεσιμότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί όλοι το παίρνουμε δεδομένο ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σημαντικός παράγων που επηρεάζει την εξέλιξη του εκδημοκρατισμού. Πάντοτε οι ορισμοί είναι σημαντικοί και να πω ότι η πολιτική αιρεσιμότητα είναι η πρακτική της διασύνδεσης των ωφελών από την συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση με τα πολιτικά κριτήρια σε μία χώρα. Και θέλω να μιλήσω για 3 περιοχές, στην κεντρική, στην Νότια Ευρώπη και στα Δυτικά Βαλκάνια, μιλώντας για τα 3 κύματα του εκδημοκρατισμού κατά Χάτινγκτον. Υπάρχουν 3 διαφορετικά αποτελέσματα. Επιτυχής μετάβαση στη Νότια Ευρώπη και μεικτά αποτελέσματα για την Κεντρική Ευρώπη και αποτυχία στα Δυτικά Βαλκάνια. Ο ρόλος της πολιτικής αιρεσιμότητας και το πώς έχει εξελιχθεί σε αυτές τις 3 περιφέρειες. Βεβαίως προσέξτε ότι χρησιμοποιώ τον όρο πολιτική αιρεσιμότητα και όχι δημοκρατική αιρεσιμότητα που χρησιμοποιούν άλλοι, διότι δεν με ενδιαφέρει τόσο το αποτέλεσμα που είναι η δημοκρατία, αλλά η δυναμική αυτού του πολιτικού μετασχηματισμού που λαμβάνει χώρα. Στο δικό μου λοιπόν ακαδημαϊκό συνταγολόγιο βλέπω την αιρεσιμότητα, τις 3 λογικές της αιρεσιμότητας ως κανονιστική, ως ουσιαστική ή διαδικαστική και γεωπολιτική αιρεσιμότητα. Και αυτά είναι που βλέπουμε σε όλες τις μεταβάσεις και την προσέγγιση τους εκ μέρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η κανονιστική αφορά τους κανόνες, τις αξίες που έχουν υιοθετηθεί αλλά και εσωτερικευτεί. Αυτή είναι η κανονιστική, είναι ουσιαστική διάσταση. Μετά έχουμε τη διαδικαστική θεσμή, επίσης την εισδοχή των κρατών μελών και βεβαίως για την κεντρική Ευρώπη μπορούμε να πούμε ότι ο εκδημοκρατισμός αντιμετωπίζεται με το βλέμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η τρίτη αιρεσιμότητα είναι η γεωπολιτική αιρεσιμότητα που την βλέπουμε στα Δυτικά Βαλκάνια, που θέτει την ασφάλεια στον πυρήνα της όλης έννοιας. Έχουμε μιλήσει πολύ για την Νότια Ευρώπη, είναι μια επιτυχημένη
επιτυχημένη ιστορία, αλλά πρέπει να θυμηθούμε ότι όταν οι ευρωπαϊκές κοινότητες προσέγγισαν αυτή την πρόκληση ήταν οικονομικός οργανισμός και όχι πολιτική ένωση. Και το 1973 στην δήλωση της Κοπενχάγης για την ευρωπαϊκή ταυτότητα, που ήταν τα κριτήρια πάνω σε αυτά στα οποία βασίστηκαν αυτές οι τρεις χώρες, και η μερεσιμότητα των ευρωπαϊκών κοινοτήτων την εποχή εκείνη ήταν ελαφρά πολιτική, με κάποιες γεωπολιτικές συνιστώσεις, αλλά όπως και στην Ισπανία και στην Πορτογαλία ήταν μια ερωσιμότητα που δεν ήταν τόσο επιβλητική όσο στο επόμενο κύμα, διότι στη δεκαετία του 80 οι χώρες αυτές, ο εξευρωπαϊσμός τους και οι οικονομικοί πόροι που ερχόταν σε αυτές τις χώρες τους προσέδιδε σταθερότητα. Έτσι λοιπόν μια ελαφριά αιρεσιμότητα με καλό αποτέλεσμα, με καλή έκβαση. Βεβαίως η Πορτογαλία είναι επιτυχημένο παράδειγμα, αλλά εγώ θέλω να πω πως επίσης η Πορτογαλία ήταν τόσο παθητική στις επιβολές που ερχόταν έξωθεν. Η Ισπανία και η Ελλάδα αντιστέκονταν πιο πολύ και βεβαίως η ελληνική περίπτωση είναι μια επιτυχημένη πολιτική ιστορία, αλλά όχι μια επιτυχημένη ιστορία πολιτικής οικονομίας. Και ας δούμε τώρα λίγο τα μεικτά αποτελέσματα στην κεντρική Ευρώπη. Τα κριτήρια της Κοπενχάγης του 1993, πολύ συγκεκριμένες πολιτικές συνθήκες και κάποιες επιπρόσθετες, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση γινόταν πλέον πολιτικό μέχρι την εποχή εκείνη και παρακολουθούσαν από πολύ κοντά τη διαδικασία. Άρα έχουμε μια ασύμμετρη σχέση. Η πολιτική αιρεσιμότητα δεν είναι καν δημοκρατική διαδικασία, διότι είναι ασύμμετρη, επιβάλλει, ντροπιάζει τις χώρες για να τις αναγκάσει να αλλάξουν. Είναι δηλαδή θεσμοί, δημιουργεί τα μέλη τα οποία θα είναι ικανά να γίνουν μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά δεν κάνει καμία πρόβλεψη, καμία πρόνοια για το μετά. Δηλαδή μετά τι, δεν υπάρχει καν ασφάλεια και βεβαιότητα ότι αυτές οι χώρες θα συνεχίσουν να είναι δημοκρατικές, με την εξαίρεση της Βουλγαρίας και της Ρουμανίας, που υπάρχει αιρεσιμότητα του κράτους δικαίου που θα πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει και μετά την ένταξή τους, που έχει τώρα εγκαταλειφθεί, αλλά είχε ορισμένες καλές εκβάσεις. Εάν δεν κάνουν τη σωστή δουλειά ως προς το κράτος δικαίου, δεν θα πάρουν τα χρήματα. Είναι λοιπόν μεικτά τα αποτελέσματα. Υπάρχει η επιβολή μιας διαδικαστικής αιρεσιμότητας και υπάρχουν κάποια παράδοξα. Η Ουγγαρία, που ήταν αστέρι από τις καλύτερες χώρες κατά τη διάρκεια της ένταξης, μετά το 2010 υπό τον Όρμπαν άλλαξε. Η Πολωνία, πολύ γρήγορη μετάβαση, ειδικά οικονομική, που περνάει την περίοδο της φιλελεύθερης οικονομίας, και τώρα αναρωτιόμαστε και για τη Σλοβακία. Είναι δηλαδή μια έκβαση η οποία έχει πάρει διαφορετικές κατευθύνσεις, και έχουμε και την αποτυχία των Δυτικών Βαλκανίων. Και αυτό ίσως επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση υιοθετεί μια γεωπολιτική αιρεσιμότητα. Δεν είναι κανονιστική, δεν είναι ρυθμιστική, όπως στη Βοσνία, που πρέπει να υπάρχουν θεσμοί στη σωστή θέση τη στιγμή που δεν υπάρχει καν
Ισλαμικό κράτος, αλλά τι συμβαίνει στη Ρωσία, πώς επισέρχεται στο παιχνίδι η Κίνα και τώρα με την Μολδαβία, η Γεωργία, η Ουκρανία που σκοπεύουν, που θέλουν να γίνουν μέλη, γίνεται ακόμα πιο γεωπολιτικό το παιχνίδι με την ρυθμιστική διάσταση της αιρεσιμότητας. Έχουμε λοιπόν εδώ τη γεωπολιτική διάσταση, η αιρεσιμότητα που φαίνεται να είναι αυστηρή, αλλά στην πραγματικότητα πάρα πολύ ευέλικτη και χαλαρή, διότι έχει όλα αυτά τα θέματα τα θέματα τα οποία γνωρίζουμε και θα κλείσω με την αποτελεσματικότητα της αιρεσιμότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα μπορούσαμε να δώσουμε ένα τίτλο που να λέει από την επιτυχία της Νότιας Ευρώπης στην αποτυχία των Δυτικών Βαλκανίων. Και η αλληλεπίδραση μεταξύ της αιρεσιμότητας και της μετάβασης στις δημοκρατικές διαφέρει από τη μία περιοχή στην άλλη, αλλά και από τον ένα τομέα στον άλλον. Και ήθελα να δω ποιοι τομείς πραγματικά υποφελήθηκαν από αυτή την ευρωπαϊκή αιρεσιμότητα, γιατί δεν ήταν ομοιόμορφη η διαδικασία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν παρούσα σε διαφορετικές μορφές και βαθμούς, ειδικά στην εμφύτευση μιας συγκεκριμένης μορφής δημοκρατίας και λιγότερο σε επίπεδο ουσιοκρατικής αιρεσιμότητας. Το πόσο επιτυχημένη είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση το είδαμε σε περίπτωση των περίεργων στιγμών στην Ελλάδα, αλλά κατάφερε να επιβιώσει. Το ίδιο και η Ισπανία και η Πορτογαλία, αλλά κυρίως η Λετονία, η οποία έχασε πολύ ΑΕΠ σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και μπήκε σε πορεία αρνητικής προόδου, αλλά η Ουγγαρία δεν το άντεξε αυτό, με την κρίση έγινε λαϊκιστική. Και η Πολωνία έγινε ανελεύθερο καθεστώς όταν ήταν η μόνη χώρα που αναπτυσσόταν στην Ελλάδα, ενώ όλες οι άλλες είχαν μπει σε ύφεση. Αυτό είναι το πολύμορφο περιβάλλον. Ευχαριστώ. Thank you very much, Professor Anastasakis, for this fascinating overview. Ευχαριστώ κύριε Αναστασάκη για αυτή τη συνολική εικόνα. Έχουμε 10 με 15 λεπτά για ερωτήσεις και απαντήσεις. Θέστε τα ερωτήματά σας. Ένα σχόλιο, ναι, αν είναι σύντομο. Προφανώς για την αιρεσιμότητα υπάρχει λύση προφανή. Τόσο προφανή είναι η λύση που ποτέ δεν πρόκειται να υπάρξει. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι μια πλήρη αναθεώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι μόνο το δικαίωμα εξόδου, αλλά και υποχρέωση αποβολής. Οπότε χρειαζόμαστε κανόνες οι οποίοι θα επιτρέψουν την αποπομπή μελών. Σας άρεσε, Θεωρητικά μιλάω πάντα, αλλά πλάκα δεν έχει, λέει ο μιλητής. Νομίζω ότι ο πρόεδρος κάτι έχει να μας πει. Μια επιπλέον ερασιμότητα ήταν που τέθηκε αυτή του κράτους δικαίου, που διασυνδέεται αιτιοδός προς τα ευρωπαϊκά ταμεία. Αν θέλετε, είναι ένα είδος κανονισμού που περάστηκε με την διαδικασία του καταπήγοντος, ειδικά την υπόθεση της Ουγγαρίας. Δεν ήταν διανοητό αρχές του 2000 να υπάρχει τέτοιο πίσω γύρισμα σε μια ευρωπαϊκή χώρα όπως συνέβη αργότερα. Αλλά θα συμφωνήσω μαζί σας ότι συζητήσαμε το θέμα αυτό και μεταξύ Ευρωπαίων συνταγματολόγων. Επί της αρχής θα πρέπει να υπάρχει δυνατότητα, αν όχι αποπομπής, τουλάχιστον αναστολής της ιδιότητας μέλους. Στην περίπτωση της Αυστρίας αυτό κάπως λειτουργήσε. Ένα είδος επίπληξης πολύ έντονης.
Μην ανοίξουμε απόψε το κουτί της Πανδώρας, λέει ο κ. Αρβανιτόπουλος. Κάποιες ερωτήσεις από το ακροατήριο. Ο κ. Χατζηβασιλείου πρώτος, ο κ. Κονέτης μετά και ο καθηγητής Φλογαΐτης και πίσω. Ας ξεκινήσουμε τον κύριο Χατζηβασιλείου, παρακαλώ. Μια ερώτηση από τη δική μου σκοπιά. Είμαι ένας ταπεινός θετικιστής ιστορικός που μιλώ με την παράδοση στο μυαλό μου. Μιλήστε για τα κύματα. Ως τμήμα του τρίτου κύματος, λοιπόν, πόσο μπορεί να κρατήσει ένα κύμα? Είμαστε πάντα στην ίδια διαδικασία. Κατά την άποψή μου, μια σκέψη προτείνω. Ένας από τους παράγοντες που επηρέασε σταθεροποιητικά την Νότια Ευρώπη ήταν ένας εν ενεργεία ψυχρός πόλεμος. Αυτός ο παράγοντας δεν υπήρχε στις προηγούμενες περιπτώσεις. Ας πάρουμε τις τρεις πρώτες ερωτήσεις και μετά... Καθηγητής κ. Κονέτη, ευχαριστώ για την εξαίρετη σειρά παρεμβάσεων. Μια παρατήρηση. Είπατε, κ. Αρβανιτόπουλε, ότι η Ελλάδα και η Πορτογαλία δεν μπορούν να μιλάμε ότι έχουν εμειότητες. Κι όμως κάποια κοινά πράγματα υπάρχουν. Να βάλουμε και την Αργεντινή στην όλη συζήτηση. Οι καθεστώτα που κατέρευσαν λόγω εξωγενών παραγόντων ενεπλάκησαν μεταξύ άλλων και σε υπερατλαντικές, υπερπόντιες αντιπαραθέσεις. Καθηγητά, λέτε λίγο πολύ ότι υπάρχει μια κάποια η κατάσταση στην Πορτογαλία λόγω της Επανάστασης, έτσι όπως εκδηλώθηκε, είναι κάπως ιδιόμορφη και αυτό επηρέασε την ποιότητα της πορτογαλικής δημοκρατίας. Σε διαφορετικό πλαίσιο υπήρξε μια κοινότητα σκοπού. Ανεξαρτήτως των οδών που οδήγησαν εκεί, το αποτέλεσμα ήταν το ίδιο. Κοινοβουλευτική δημοκρατία. Τι γίνεται με την εξάρτηση αυτή? Have you respond? Thank you very much. Ο κ. Φλογαΐτης, δύο πράγματα. Καταρχήν, όταν μιλάμε για αποπομπή κρατών από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εννοούμε άραγε χώρες όπως είναι η Γερμανία και η Γαλλία? Να το μεγάλο ερώτημα. Αν μου το απαντήσετε αυτό, ευχαρίστω να συνεχίσω να κουβεντιάζω το θέμα. Από εκεί και πέρα, όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση και πριν από αυτήν η Ευρωπαϊκή Κοινότητα δημιουργήθηκε, υπήρχαν 6 χώρες και αυτές οι 6 χώρες, μια φορά και έναν καιρό, ήταν η αυτοκρατορία του Καρλομάγνου, με κοινές πολιτιστικές και νοοτροπικές καταβολές. Εδώ έχουμε 27 χώρες πλέον, πολυπολιτισμικός ο χώρος μας και πολυνοοτροπικός. Εκεί είναι το πρόβλημα και αυτό μας κάνει να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Και υπάρχει μια επιθυμία τα Δυτικά Βαλκάνια και όλες οι άλλες χώρες εκείνες που ελπίζω κάποια στιγμή θα μπουν στην Ένωση, όπως η Γεωργία και η Μολδαβία, οι βασανισμένες χώρες, και έχω κατά νου τα όσα εκεί συμβαίνουν, την τραγωδία της Ουκρανίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση των 6 είναι έτοιμη να καταλάβει επιτέλους ότι είμαστε πάνω από 6 λαοί με διαφορετικές νοοτροπίες και διαφορετικές πολιτισμικές προσλαμβάνουσες. Μάλιστα. Ας συνεχίσουμε. Πάμε στις απαντήσεις του πάνελ. Ξεκινάω από τον πρώην πρόεδρο της Λετωνίας. Ευχαριστώ πολύ. Το ιστορικό σας ερώτημα είναι εύστοχο. Θεωρώ ότι η ιδέα σας αυτή είναι ενδιαφέρουσα, ότι ο ψυχρός πόλεμος βοήθησε κατά κάποιον τρόπο τον εκδημοκρατισμό των 3 αυτών νοτιοευρωπαϊκών χωρών. Είναι παράδοξο
ότι μετά τον ψυχρό πόλεμο, μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, η διαδικασία βοήθησε τον εκδημοκρατισμό και της Κεντρικής Ευρώπης. Κάτι παραπάνω. Ήταν ένα είδος παράπλευρου εκδημοκρατισμού, γιατί και ανά τον κόσμο, εκτός Ευρώπης, πολλές δημοκρατίες δημιούργησαν, Φουκουγιάμα κτλ. Ήταν λοιπόν μια οπτιμιστική εξέλιξη αυτή στη δεκαετία του 90. Όσον αφορά το ερώτημά σας σχετικά με το πολιτισμικό πλαίσιο και τα θεμέλια, έχετε δίκιο. Ένα κάποιο ρόλο τον παίζει, αλλά και εσείς μίλησατε για την Πορτογαλία. Τώρα πλέον είμαστε πολιτισμικοί και εντός μιας χώρας. Ακόμα και η Ελλάδα ή και η Πορτογαλία δεν είναι ομοιογενείς. Αυτή η πολυπολιτισμική διάσταση θα μπορούσε να λειτουργήσει ως μοχλός για να ξεπεραστούν προβλήματα. Βλέπουμε δε ότι η δέσμευση το βλέπουμε ότι στη Γαλλία το ίμιση των εκλεγμένων κομμάτων βρίσκονται στα όρια της φιλελεύθερης δημοκρατίας. Ακόμα και στη Γαλλία. Στη Γερμανία, σε περιφερειακό επίπεδο, στην πρώην Ανατολική Γερμανία, το ίμιση περίπου των ψηφοφόρων βρίσκονται στο μετέχμιο μεταξύ της δεξιάς και της αριστεράς. Το αυτό και περί της Σλοβακίας και Κεντρική Ευρώπη. Αντίθετα, υπάρχουν κάποιες κεντροευρωπαϊκές χώρες όπως είναι η Πορτογαλία, η Ελλάδα, η Ισπανία, όπου δεν υπάρχουν τέτοια προβλήματα. Θα έλεγα λοιπόν ότι αυτό το πολιτισμικό θεμέλιο ναι, είναι αμφίσιμο, αλλά δεν είναι και τόσο κέριο για την εξέλιξη της τρέχουσας κατάστασης. Η προσωπική μου άποψη αυτή. Ευχαριστώ. Κώστα, να παρεύω μια στιγμή. Με συνήρπασαν όλες οι παρουσιάσεις. Αυτό που καταδεικνύουν είναι η σημασία της ανάπτυξης θεσμών. Ακόμα και αν αυτό λέγεται ότι είναι φράγματα και αναχώματα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί γεωπολιτικά αλλά και χρονικά αυτό έχει μεγάλη σημασία. Στην παρουσίασή μου μίλησα κυρίως για αυτό το είδος των φραγμάτων και αναχωμάτων που σήμερα πρέπει να κατασκευαστούν και που ίσως θα έπρεπε αλλά δεν είχαν χτίσει νωρίτερα. Για μένα, καλό είναι να έχουμε φράγματα και αναχώματα για να αποτραπεί το οργανωμένο έγκλημα από το να δημιουργεί προβλήματα στις κοινωνίες. Και κάτι ακόμα που δεν αναφέρθηκε και το οποίο θα έχει συζητηθεί αν είχαμε συγκριτική μελέτη προς τις ΗΠΑ είναι το είδος των φραγμάτων και αναχωμάτων που ο κύριος Ασημογλου είχε δικαίως αναφέρει σχετικά με την κάλυψη των εισοδηματικών ανισοτήτων. Αν διαβάσουμε το βιβλίο του Power and Progress που δημοσιεύθηκε πέρυσι, εκεί καταδεικνύεται η σημασία φραγμάτων και αναχωματών για την πρόληψη της σώρευσης πόρων από τις πιο ευνοημένους. Μιλάμε για μια καταπληκτική συγκυρία που βιώνουμε τα τελευταία 15 χρόνια και αυτό που μαθαίνουμε από την τελευταία 15 ετία είναι ότι πρέπει να συνεχιστεί αυτή η ροπή. Να βρούμε δε και νέα αναχώματα και φράγματα που πρέπει να δημιουργήσουμε για να ανασχέσουμε το εργομένο έγκλημα και για τη σώρευση του αποτελέσματος της παραγωγικότητας προς όφελος των λίγων. Βλέπουμε ότι αυτή είναι η απειλή προς τις δημοκρατίες και αν μιλούμε για τις προκλήσεις της δημοκρατίας, αυτό θα μας απασχολήσει αύριο, είναι αυτά κάποια από τα θέματα τα οποία σίγουρα θα συζητήσουμε. Επιτρέψτε μου να πω κάτι σχετικά με το θέμα του ψυχρού πολέμου. Νομίζω, τουλάχιστον θα μπορούσα να ανατρέψω το επιχείρημα και να πω ότι για υπερδυνάμεις όπως είναι η ΗΠΑ, συχνά και παράδοξα είναι φίλοι με φύλλα προσκύμενα δικτατορικά καθεστώτα. Θα έλεγα ότι ο ψυχρός πόλεμος
ήταν φιλικός προς τις μεταβάσεις στη δημοκρατία. Θεωρώ ότι το αντίστροφο συνέβη σε πολλές περιπτώσεις, οπότε και στην ελληνική περίπτωση, και να μην το ξεχνάμε αυτό, μην ξεχνάμε τη συγγνώμη του Κλίντον στο Intercontinental και την περίπτωση της Ελληνικής Αμερικής με πολλές χώρες να εμπλέκονται κτλ. Και ως προς το ώστε είπε ο κ. Κονέτη, έχετε δίκιο, εξωτερικές, εξωγενείς κρίσεις συνέβησαν και ένθεν και ένθεν. Και ο δρόμος προς την Ευρωπαϊκή Ένωση ως μηχανισμού ενοποίησης και εμπέδωσης των συστημάτων δημοκρατίας είναι ο ίδιος, όπως και ο κ. Σμιτ προηγουμένως είπε. Η εσωτερική δυναμική διαφέρει πολύ από χώρα σε χώρα. Παρακαλώ, έχετε το λόγο. Λοιπόν, πολύ με ικανοποιεί το γεγονός ότι θέσατε ένα πολύ θεμελιώδες και επιστημολογικό ζήτημα. Έχει να κάνει πολύ και νομίζω ότι ο John Stuart Mill είναι εκείνος που πρώτος μίλησε το πρόβλημα αυτό. Σε επίπεδο πολιτικών επιστημών, πολιτικών και κοινωνικών επιστημών, ένα ίδιο πράγμα μπορεί να έχει διαφορετικά αποτελέσματα και διαφορετικές περιστάσεις οδηγούν σε ένα αποτέλεσμα καμιά φορά. Αυτή η ισοτιμία σκοπών. Υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι για να φτάσει στο ίδιο πράγμα. Μια αντίληψη εκ διαμέτρου αντίθετη σε αυτό που εσείς αναφέρατε. Αυτό της εξάρτησης, της πλήρους εξάρτησης από το δρόμο που έχει πάρει κανείς. Αλλά μπορείτε κανείς τελικά να καταλήξει έτσι και στο ίδιο πράγμα. Μπορεί να είναι προβληματικό να προσπαθεί κανείς να αναπτύξει ένα είδος επιστημονικής προσέγγισης για το πώς παράγεται η δημοκρατία. Οπότε, πολύ χαίρομαι που μου το θυμήσατε. Θεωρώ ότι αυτό ήταν κάτι που οι περισσότεροι αναφέραμε στις παρεμβάσεις μας. Αυτές οι χώρες έλαβαν με πολύ διαφορετικές αποφάσεις, διαφορετική στιγμή, με εσωτερικά και εξωτερικά εμπόδια, αλλά κάποιοι από αυτούς κατέληξαν στο ίδιο αποτέλεσμα. Να δούμε τώρα. Εσείς δεν ήταν που ρωτήσετε τι είδους φράγματα και αναχώματα χρειάζονται. Πολύ ενδιαφέρον το ερώτημα. Αυτό που εγώ είπα είναι το εξής. Το πρόβλημα της διολίσθησης δεν είναι τόσο η δημοκρατία, είναι ο φιλελευθερισμός. Είναι οι θεσμοί εκείνοι οι οποίοι απειλούνται το περισσότερο. Είναι οι φιλελεύθεροι θεσμοί, τα πολιτικά κόμματα, οι εκλογές, το κράτος δικαίου, η οικονομική ισορροπία, θεσμοί εν γενός δημοκρατικοί. Είναι ο μετασχηματισμός που επήλθε στη δημοκρατία από τον φιλελευθερισμό τις τελευταίες δεκαετίες. Η δημοκρατία είναι αυτή που γνωρίζουμε, αλλά ο φιλελευθερισμός είναι που ευθύνεται για τον μετασχηματισμό αυτό. Η λογοδοσία των πολιτικών απέναντι στους πολίτες και όλα αυτά που για μένα στοιχειοθετούν τη δημοκρατία, και νομίζω οι Έλληνες, οι άλλοι, όχι εσείς, οι άλλοι Έλληνες θα συμφωνήσουν με μένα. Όχι, μην νομίζετε, όλοι οι ίδιοι είμαστε. Όλοι οι Έλληνες είμαστε, λέει ο κ. Σαρβανιτόπουλος. Συνεχίζει ο μιλητής. Μιλάμε για τον φιλελευθερισμό. Τα αναχώματα και τα φράγματα που συζητούμε είναι αυτά που θέλουμε να δουλέψουμε. Καθηγητή Σμίτερ, ευχαριστώ πολύ. Μπήκαμε στα χωράφια της αυριανής συζήτησης. Ο λόγος του καθηγητή Βασόρη και μετά στον κύριο Αναστασάκη. Εγώ είμαι ιστορικός του ψυχρού πολέμου, μιας σύνθετης, πολύπλοκης περίοδου, και η αμερικανική κυβέρνηση υψέλθε ακριβώς στα προβλήματα πώς να επηρεάσει σε ένα δημοκρατικό καθεστώς. Άλλη ιδέα αντιμετώπιση είχε η κυβέρνηση Κάρτερ από την κυβέρνηση Νίξον.
και η αντίδραση στην κρίση της Νότιας Ευρώπης μπορεί να αποδοθεί και σε λάθος της κυβέρνησης που ήταν αδύναμη. Ο Κίσιγκερ είχε πει ότι γιατί να μην γίνει εκεί αυτό που έγινε και στην Χιλή. Όμως οι Δυτικοί Ευρωπαίοι δεν ήταν έτοιμοι για κάτι τέτοιο. Και εκεί η κυβέρνηση Κάρτερ δεν είχε καμία εξωτερική παρέμβαση, διαφορετικές πολιτικές, διαφορετικές στάσεις. Και στην Ιταλία που γνωρίζω καλύτερα μπορώ να πω ότι ο κύριος στόχος δεν ήταν να προξενήσουν ένα στρατιωτικό πραξικόπημα. Απλώς ανάλογα με το ζητούμενο μπορεί να με ευνοούσαν με ένα διαφορετικό κόμμα στην κυβέρνηση. Η Ευρώπη είναι διαφορετική. Η Ιταλία είναι διαφορετική. Στην Ιταλία δεν υπήρχε περίπτωση στρατιωτικού πραξικοπήματος και γι' αυτό έχουμε τους χριστιανοδημοκράτες. Είναι σύνθετος κόσμος αυτός ο κόσμος. Και κατά την ίδια στιγμή στην ιεράρχηση των προτιμήσεων πρώτο ζητούμενο ήταν η προστασία των εθνικών συμφερόντων και η δημοκρατία ερχόταν σε δεύτερη μοίρα κατά την περίοδο του ψυχρού πολέμου. Και ουσιαστικά η δημοκρατία διευρύνθηκε μετά τον ψυχρό πόλεμο και ιδιαίτερα κατά την κυβέρνηση Κλίντον. Αυτό το οποίο προσπαθώ να πω είναι ότι δεν είναι η δημοκρατία ένα στοιχείο της πολιτικής τους κατά τον ψυχρό πόλεμο. Και πήγαιναν στον ίδιο δρόμο με διαφορετικούς ανάλογα με τα συμφέροντα και που υπήρχαν. Και μετά την πτώση των κομμουνιστικών καθεστώτων κάτω από την κυβέρνηση Κλίντον έγινε προσπάθεια για την δημοκρατία. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Αναστασάκη για μια τελευταία κουβέντα. Θέλω να απαντήσω στον Ευάνθη και στις δικές σας ερωτήσεις. Το γεωπολιτικό κλίμα είναι πολύ ενδιαφέρον θέμα μελέτης. Πώς ο ψυχρός πόλεμος επηρέασε τον εκδημοκρατισμό αυτών των χωρών είναι επίσης σημαίνον ζήτημα. Υπήρχε βέβαια ψυχρός πόλεμος και υπήρχε μια διαίρεση μεταξύ λευκού-μαύρου, μεταξύ της δημοκρατικής Δύσης και της απολυταρχικής Ανατολής. Οι χώρες αυτές περάσαν από μία απεμπόληση της απολυταρχίας. Ήταν μία σχετικά σαφής πορεία των χωρών. Τώρα σε ένα πολυπολικό σύστημα μπορούσε να υπάρξει και ένα άλλο δίπολο, δηλαδή η Δύση και η Αντι-Δύση. Είναι πολύ πιο νεφελώδες το τοπίο εκεί, διότι υπήρχε και ένας υφέρπον φιλελευθερισμός και είναι ένα πολύ ασαφές περιβάλλον. Αλλά εγώ θεωρώ ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν ο ρυθμιστικός κατεξοχήν παράγων στην διεθνή πολιτική και γίνεται όλο και πιο συναλλακτική, διότι δεν μπορεί να μαυτιθεί, να ενισχυθεί μέσα σε ένα πολιταρχικό περιβάλλον. Και ερχόμενος στη δική σας ερώτηση, είναι λογικό να μιλήσουμε για την Ουγγαρία, γιατί είναι εξωτερική, είναι εκτός του κέντρου σε πολλές περιπτώσεις και τώρα η Ουγγαρία ασκεί μεγάλη επιρροή στα Δυτικά Βαλκάνια.
και αυτό είναι απειλή. Αλλά είναι διαφορετικό πως οι αρχικοί 6 έβλεπαν τα πράγματα σε σχέση με σήμερα, διότι ο κόσμος έχει αλλάξει και από την παλαιά Ευρώπη, την Γαλλία ή τη Γερμανία, τώρα προτείνουν νέες εκδοχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μια πιο πλατιά πολιτική Ευρωπαϊκή Ένωση ή διαφορετικές ταχύτητες μέσα στην Ευρώπη. Ευχαριστώ για αυτό το πάρα πολύ ωραίο πάνελ, για την πολύ ωραία συζήτηση.